Ωραία. Σήμερα, όπως βλέπετε, θα παίξουμε ρίπο. Ποιον ακούω? Ποιος είναι εδώ? Οχ! Ποιος είσαι εσύ? Μπίλαν? Καλησπέρα. Τι γίνεται? Νομίζω λίγο Βράζει και χαίρεται. τα μηχανήματα σου από μέσα σου σπάνε, από ό,τι καταλαβαίνω. Κοιτάς εσύ. Τέλος πάντων, οκ. Αυτά εδώ ξεκινάμε. Πάμε. Ωραία. Πώς πρέπει να μάθω πώς λειτουργεί. Έπρεπε να παίξω Πώς tutorial. Τι είναι extraction point activated? Anyways. Πώς κάνω σαν μπάλα Sonic. Sonic, κάνει sprint, πηδάς και απαρτάς Q. Κοίτα το. Σκάσε. Πάμε. Ξέρω, εγώ δεν είμαι έτοιμος σίγουρα, αλλά είναι Ναι, πρώτη φορά που ακολουθώ, παίζουμε, ακολουθώ. οπότε... Οκ. Ξεκινάμε. Ναι, ξεκινάμε. Τι κάνουμε. Δεν έχω ιδέα. Τι λέει? Τι καράτα το κλικ. Πού πήγες? Βίλαν? Βίλαν, πού είσαι? Βίλαν! Μήπως ότι σε σκότωσα? Έχει χάρη. Βίλαν! Τι είναι αυτό? This potion fight is super sparkly. Πού είναι ο άλλος? Δεν θα... Ω. Λοιπόν, Εδώ πέρα. Ω! Α! Α! είσαι βλάκας. Πήγαινε πάνω. Πήδα. Περιμένω. Κάνε άκρη. Τζερόνιμο. Παναγία. Μισό να σε φιλάρω. Έλα εδώ. Μείνε πίσω. Μείνε. Λοιπόν, τι κάνουμε? 0 ευρώ. Γιατί πέρα... Θέλω να μας Είμαστε δείξουν λεφτά. Οκ, πάμε. Θα ψωνίσουμε σήμερα. Το παίρνει, κοίτα τον. Λες να κάνουμε live, να το αγοράσουμε και να κάνουμε και live. Να σε κάνω. Ω, τι είσαι τι! Πήγε! Ω! Φύγε από πάνω μου! Τι κάνω εγώ τώρα? Πώς μιλάς έτσι, μαλάκα! Θα σε σκοτώσω. Έλα εδώ. Μαλάκα, όχι! Είσαι νεκρός. Πιάνεις από πάνω του! Πήγε! Δες το να! Σταμάτα, κάνεις αυτό! Σου τρεπαλιό πλάσμα! Κοίτα το. Με έλεγχο. Α, τώρα μιλάς κανονικά. Μπαίνουν. Α, πρέπει να ψωνίσουμε, φιλέ. Όχι, sorry. Όχι, sorry. Σε χτύπησε με ένα item.
Χίλαρε με τώρα. Ναι, έχω 55 μπρο, θα πεθάνω. Άσε με. Έλα εδώ να σε κάνω μια χαρή πόλεση. Μην το κρατάς για πολύ ώρα, κράτω το για να με χιλάρει λίγο. Ωραία. Ωραία. Πάμε. Ω, λεφτά. Αμάξι. Φέρε το καρότσι. Μαζεύουμε αμάξι. Α, μπρίζα. Και ο στόχος μας είναι να μαζέψουμε 8 χιλιάρικα. Βρήκα. 1000 ευρώ, μπρο. Μη με χτυπήσεις. Good boy. Τέσσερα χιλιάρικα. Πρόσεχε. 7 χιλιάρικα. Είσαι βλάκτη. Χάσαμε 400 ευρώ τουλάχιστον. Εντάξει, κάτι είναι κι αυτό. Όχι. Άντε γεια. Το θέλω. Σταμάτα! Τρέχα. Δεν ήταν καλό αυτό. Ω μπρο! Και Ω μπρο, τρέχα! και ψόφισα. Last loser What the standing! Τι ήταν αυτό? Last loser standing. Μάλλον παλεύουμε. Πάρ' το αυτό! Νίκησα. Το κεφάλι του. King of the losers. Το ήξερα ότι σου πάτε εσύ ο βασιλιάς των χαμένων. Ωραία. Πιστός πολύ στο mic σου. Γιατί είσαι μόνο? Μπρο, έχεις μια κορώνα. Τι είμαι? Έχω κορώνα. Ω, δεν θα τα είναι. Κάτσε να δω λίγο τι λέει ο βασιλιάς των χαμένων. Ωραία. Τι λέει εδώ πέρα, Taxman. Ω, καλά. Ωραία, χέστηκα, πάμε. Πόσο ευρώ? 8 χιλιάρικα πάλι, οκ. Πάμε. Πάμε κάτω πρώτα. Ακούω κάτι. Μπήκαν και νέα τέρατα στο ρήπο, άρα είναι πολύ καλό να το ξεκινήσουμε. Και την κάμερα. KW's. Βάζω και σε αντικείμενα άμα βρεις κάτι. Ωραία, εγώ πάω να κάνω λίγο ζούρε. Τι είναι αυτό? Ούψ. Πρώτη φορά πες το παιχνίδι, sorry. Yeah. Κανόνουν όλα καλά. Dog. What does that mean? Και μάλιστα αυτό δεν ξέρω τι. Wow! Τι είναι αυτό? Τι... Μη σε χάζω. Anyway. Ο Νον δεν ξέρω τι έπαθε. Φήμες λένε ότι... Σοκ. Shit. Μάνα σου. Μάνα σου.
Recipes. Ναι. Έχω 5 ζωή. Ωραία. Κάτω! Έλα εδώ. Έλα εδώ. Έλα εδώ. Ωραία. Κάτσε. Ναι. Εντάξει, εκεί. Φέρε το καρότσι. Ωραία, τώρα εγώ πώς περνάω. Πρέπει να πάρω το καρότσι. Προχωρά. Λες και δεν έχουμε περάσει 3 ώρες από εδώ πέρα. Είναι άλλο, είναι άλλο. Α, όχι, είναι ίδιο βασικά. Ωραία, θέλουμε χιλιάρικα. Χωριζόμαστε για να κάνουμε πιο γρήγορα. Ναι. Πάρε, βασικά... Ναι, βασικά εδώ το καρότσι. Ναι. Ωραία, λοιπόν. Εγώ πάω προς τα πάνω. Πάτα tab για να δεις το map. Κρατημένο. Okay. Πάω να φέρω το καρότσι στη μέση. Ναι. Ωραία. Εγώ ψάχνω. Πού είμαι? Τα λεφτά μπορούν να μειωθούν. Να μειωθούν. Α, εντάξει. Όχι, δεν μπορούν να μειωθούν, εντάξει. Όχι, νομίζω μπορούν, αλλά μειώνουν. Έτσι είναι το παιχνίδι. Ναι, ρε, βαράς τα λεφτά στον τοίχο, μειώνουν. Είσαι ζωντανός. Είσαι ζωντανός, μπορείς να μου απαντήσεις. Γιατί πάτα είμαι μόνος μου. Δεν είμαι εδώ. Ρε Μπίλναν. Αυτή δεν βλέπει από την κατάλληλα. Πέθανες κι εσύ. Ναι ρε μαλάκα, όταν πεθαίνεις μπορείς να μιλάς πλέον. Απλά πρέπει να πας στο πτώμα μου, έχω ένα κεφάλι. Last loser is standing. Ρε. Εγώ θα είμαι ο βασιλιάς προφανώς. Όπλο. Λεπτό όπλο. GG. Όχι. Παίρνω το shotgun. Έλα εδώ ρε. Έλα εδώ ρε. Εσύ έλα εδώ. Α, πάρ' το. Βάλα και τι κάνουμε. Πάρ' το. Έλα εδώ ρε. Οπ, μη πας εκεί, μη πας εκεί. Πέφτουνε. Wow. Όχι.
Γη. Άντε γεια. Τα κατάφερα. Τας, μην πηλές ότι είσαι εδώ, γιατί μερικά είναι τυφλά. Δεν ξέρω πια, αλλά το έχω καταλάβει. 7.000 αυτή τη φορά. Εντάξει, μας λυπάται το ίδιο το παιχνίδι. 1.000 ευρώ κινητό. Φίλε, έχω το iPhone 15. Έχει 2.000. Ω, δωρεάν χιλιάρικα. Επίσης, όταν πεθάνω, βρες το πτώμα μου. Μπορείς να με κάνεις revive. Με λεφτά. Πάμε. Ξέρεις πώς Κάτσε, με μην κάνεις revive. Θα δίνει, θα σου δείξω. Ω, λεφτά. Άστο. Ωραία. Good boy. Κύψε. Πόσα λεφτά. Αυτό. Δεν το πιστεύω. 7.000 είναι. Τα καταφέραμε. Φεύγουμε. Όχι, θέλουμε 900. Αλλά τα Τι? 7.000 900. Κι εγώ έχω βρει κάτι με 1000. Τρέχα. Ρε βλάκα! Χαμώ το σου! Ωραία, τα καταφέραμε. Φεύγουμε. Ωραία, πάμε. Πίσω. Άστο μέσα. Μέσα είναι. Επίσης, άμα πεθάνεις, βάζεις λίγα λεφτά και στο μασίν εδώ πέρα και βάζεις το πτώμα του άλλου και σε χιλάρει. Μη πας μέσα, θα πεθάνεις. Ναι. Tax return, τι εννοεί. Πού είναι τα λεφτά μας, 2.000 μόνο. Τι γίνεται. Time to leave. Πάμε στο track λέει και σε χιλάρι λέει. Α, τέλεια. Μας χιλάρι. Αυτό το κουμπί πατάμε. Ωχ! Shop! Thank you. Έχουμε shop, 10k έχουμε. Γιατί είναι ωραίο. Δεν ξέρω, κάτι ψωνίσουμε, τι είναι αυτά. Sprint speed upgrade. Μείον 8.000. Τι? Όχι. Ας το κάτω. Πρέπει να σκεφτούμε. Πρέπει να σκεφτούμε. Μείον 2. Γιατί όλα είναι μείον. Πρέπει να αγοράσεις, είναι shop. Medkit. Α, Medkit. Ναι, παίρνω ένα medkit. δεν είναι. Ναι. Ωραία, πάρε, εγώ δεν ξέρω τι να αγοράσω. Και πού το βάζω αυτό? Α, εδώ πέρα. Εκεί που ξέρω. Άρα. Εντάξει, είπαμε, χαλάρωσε. Ωραία, τώρα μετά τι αγοράσω. 4.000. Όπα, θες βοήθεια? Μη. Είναι για άλλη. Είσαι χαβά, είσαι. Ωραία. Φέρνω το καρότσι. Ω, λεφτά. Να το. Ωραία. Πού το έσπασες? Δεν έσπασα τίποτα εγώ. Λεφτά. Έλα, άλλα λίγα θέλουμε. Λες να πάρουμε παραπάνω για να αγοράσουμε? Εγώ θέλω να ζήσω. Έχεις δίκιο. Τίποτα άλλο. Oh. Φίλε, κοίτα λίγο στο χέλ. Πάτα λίγο να δεις λίγο το κεφάλι σου. Κάπου θα πατήσεις ένα τάφ. Πάτα τάφ και μίλα. Oh.
Τι είσαι? Είμαι ζωντανός. Νομίζω. Όχι, χάνω το. Όχι ρε μάλακα, δες. Χάνω το φως μου. Βοήθεια. Φίλε, είσαι έτοιμος να πουληθείς? Καλημέρα. Τι έβαλες πάνω από και πάνω, bro. Να το συζητήσουμε, σε παρακαλώ. Όχι, όχι. Σε παρακαλώ, παιδιά. What? Α! Είμαι ζωντανός. What the Μισό. What? Thank you. Τέρας, Ελλάδα. Α! Αμήνομαι, bro. Τι είναι αυτό? Αυτός ποιος είναι? Θα τον ακολουθήσω. Παρακαλώ. Μάλλον πρέπει να τον κοιτάμε, γιατί όταν την κοιτάξαμε φύγει. Έλα. Α! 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 Για πες τα νέα σου. Εδώ! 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 Έλα ρε! Λοιπόν, κάτσε να σου γεμίσει η μπάρα για να μιλήσεις. Μπορεί. Αυτό τι είναι? Οκ. Well, ξαναπεθάναμε. Τι έχεις να πεις γι' αυτό? Είσαι χαζός μάτι, Παναγία. Ωραία. Τέλος πάντων. Συμφωνείς να το συνεχίσουμε σε ένα άλλο βίντεο. Ναι. Τα 20 likes στο δικό σου βίντεο θα Ναι, 20 το βρήκες. συνεχίσουμε. 10 στα 10. 10 στα 10. Ωραία. Καλά, στα 10 likes. Λοιπόν, 10 likes και ένα follower. Και έναν ακολουθώ. Ένα subscriber και τα λέμε. Αυτό. Πάμε! Ου!